Κλαράκης Κουζίνα, γεια σας φίλες και φίλοι μου. Πάμε με αυτά τα καταπληκτικά φιλέτα από σολομό και μπακαλιάρο που θα πάθεις μεγάλη πλάκα. Λοιπόν, πλένεις καλά το ψαράκι σου, το στεγνώνεις πολύ καλά με χαρτί κουζίνας, να μην έχει καθόλου νερά. Αλεύρι, λίγο ξύσμα από ένα λεμόνι βιολογικό και στα φιλέτα όταν είναι στεγνά, λίγο ξύσμα και λίγο λεμόνι, αλάτι, πιπέρι. Τα πανάρεις και τα τηγανίζεις σε δυνατή φωτιά σε ελαιόλαδο. 2 λεπτάκια και άλλα 2 στο γύρισμα. Τα αφαιρείς, παίρνεις μία φόρμα και με μία λαδόκολλα και τα βάζεις μέσα. Καθαρίζεις το τηγάνι, πετάς το σκορδοβούτυρο και το βούτυρο μαζί με το σκόρδο και τα αφήνεις ακόμα για 2 λεπτά. Και τα τελειώνεις με λεμόνι και με Herbes de Provence. Τα βάζεις πάλι στη φόρμα με τη λαδόκολλα και σε προθερμασμένο φούρνο στους 120 βαθμούς για 3 λεπτά. Θα έχεις το πιο τέλειο ψάρι που έχεις κάνει ποτέ.